στρακομακεδόνες, η μεσαία μας ψισταριά, για ένα αρνί και 2 κοκορέτσια, όλος ο εξοπλισμός ανοξίδωτος, με μεγάλο πάγκο και νεροχύτη. Έχουμε τη δυνατότητα να ψήσουμε σε 9 μικρές σούβλες ή σε σχάρα και 6 σούβλες. Ένα αρνί μέχρι 13 κιλά και 2 σούβλες με κοκορέτσι ή κοντοσούβλι ταυτόχρονα. Καλά ψησίματα ευχόμαστε στο φίλο μας τον Κώστα και την οικογένειά του.